μπορείς να μου δανείς 10 ευρώ? Sucker. Με άφησε. Με άφησε επειδή δεν πίστευε στο σκοπό. Πρέπει να επαναστατούμε. Πρέπει να επαναστατούμε και ίσως μία μέρα βρω κι εγώ μία επαναστάτρια. Δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα πρέπει να πάμε στην πορεία. Δεν μιλούσα ακριβώς για την πορεία. Και τότε γιατί μιλούσες? Σήμερα υπάρχει η πορεία. Σήμερα χτυπάνε αδέρφια στους δρόμους. Οι μπάτσοι ρίχνουν τα φρυγόνα. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Η πορεία θα σου πληρώσει το χρόνο. Μαρία, άμα δεν πάμε να αγωνιστούμε σήμερα, πότε θα αγωνιστούμε? Σήμερα, αν πάμε και καταφέρουμε κάτι, αύριο θα μπορώ να σου πληρώσω και τον καφέ και το φαγητό και τα ρούχα και τα πάντα. Τον χώρισα. Τον βαρέθηκα. Τι να τον κάνω τον άπλητο? Εγώ θέλω έναν άντρα με λεπτά αισθήματα. Όχι να με τρέχεις πορείες από εδώ και από εκεί. Θέλω να με γυρνάει από εδώ, από εκεί, να έχω τα εκείνα μου, τα τέτοια μου. Όχι... Άρη, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Σήμερα έχει πανελλαδική πορεία το ΚΚΕ. Πρέπει να πάμε. Σήμερα πρέπει να κατακτήσουμε τα εργατικά μας δικαιώματα. Δεν μιλούσα ακριβώς για την πορεία. Γιατί μιλούσες? Άμα κατεβούμε στην πορεία, θα μπορέσουμε να καταφέρουμε τα πράγματα που θέλουμε και να μην υπάρχουν αφέντες σε αυτόν τον κόσμο. Να ζουν όλοι οι άνθρωποι με την ισότητα και να είναι ευτυχισμένοι. Σήμερα όχι. Σήμερα όχι. Αλλά αύριο, ποτέ δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Πρέπει να αγωνιστούμε. Η Επανάσταση. Η Επανάσταση είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Με άφησε. Το καταλαβαίνω ότι με άφησε. Αλλά κάποια στιγμή θα βρω κι εγώ μια επαναστάτρια. Και θα ζήσουμε την Επανάσταση μαζί. Και θα τη φυλάω. Ναι, αλλά είναι σημαντικό να πάμε σήμερα στην πορεία. Να σώσουμε τον κόσμο. Να σώσουμε τον έρωτά μας. Πρέπει να πάμε στην πορεία. Πρέπει να σώσουμε τον έρωτά μας. Η πορεία, ο αγώνας θα σώσει τον έρωτά μας. Εσύ πλήρωσες. Τον χώρισα. Δεν άντεξα. Εγώ θέλω έναν άντρα με λεπτά αισθήματα. Τι να το κάνω να μετρήσω από εδώ και από εκεί, στις πορείες και στα... Τι να τον κάνω τον άπλητο? Της είπα, ρε παιδί μου, ότι είμαι ένας ηθοποιός και ένας ηθοποιός δεν γίνεται, ας πούμε, πρέπει να φαίνεται ελεύθερος, γιατί η όλη φάση είναι έτσι. Πώς το κάνω? Δεν το καταλαβαίνει, Άμα δεν το καταλαβαίνει, ας μείνει μόνη της, έτσι δεν είναι?
ήσουν χθες, μέχρι χθες το πρωί? Αμάνατε Μπαρμπάρα, κάθε μέρα δεν πράγματα. Πού ήμουν χθες, ήμουν χθες, δεν ξέρεις. Ξέρω που ήσουν. Το θέμα είναι ότι δεν έχεις και καθόλου στο σπίτι. Μπορείς να καταλάβεις ότι είναι η δουλειά μου και δεν γουστάρω να μιλάμε για αυτά τα πράγματα. Η δουλειά σου είναι αυτή. Και εγώ τι κάνω. Δεν υπάρχει να το κάνεις. Τι κάνω δηλαδή? Ξέρεις, σ' αγαπάω. Μ' αγαπάς. Ναι. Το να με παρατάς, ας πούμε, συνέχεια μόνη μου στο σπίτι είναι αγάπη. Το ότι σηκώνεσαι το πρωί, πας στο γύρισμα, μετά ξαναγυρνάς στο σπίτι. Το βράδυ έρχεσαι, κάνεις μπάνιο, φεύγεις, ξαναπάς στο πάρτι, γυρνάς 4 ώρες το πρωί και εγώ δεν σε βλέπω ποτέ, αυτό είναι αγάπη. Γιατί δεν μιλάς? Γιατί δεν μιλάω. Ναι, γιατί δεν μιλάς? Δεν έχεις να πεις τίποτα. Απλά πρέπει, ρε παιδί μου, να φαίνομαι ελεύθερος. Δεν έχει να κάνει. Άμα πρέπει να φαίνεσαι ελεύθερος, τότε να μείνεις ελεύθερος. Δεν έχει. Να μείνω Να ελεύθερος. μείνεις ελεύθερος. Τι κάνεις μαζί? Να μείνω ελεύθερος. Δεν Οκ. έχω κανένα πρόβλημα. Ούτε εγώ έχω πρόβλημα. Από το Άμα να είναι μένω γιατί είμαστε συνέχεια μαζί. μόνη μου, καλύτερα να χωρίσω. Άμα είναι Να γιατί βρω είμαστε. κάτι καλύτερο. Δεν Μπαρμπάρα, απλά. Τι Θοδωρή? Φέρω λίγο φωτιά. Δεν έχω φωτιά. Πρέπει να καταλάβεις ότι είμαι ηθοποιός, δεν είμαι σαν εσένα. Και εγώ είμαι άνθρωπος. Γιατί εγώ δεν είμαι άνθρωπος. Είσαι, αλλά έχεις άλλες προτεραιότητες. Ρε αγάπη. Άσε. Πάμε σε ένα φυλάκι. Όχι. Όχι. Δεν θα να το αφήσουμε. Μην το πράσουμε πολύ. Να κάνεις τη δουλειά σου. Τέλεια. Να κάνω και εγώ τη δουλειά σου. Να περνάς καλά, να πηγαίνεις στα πάρτι και να περνάς καλά. Απλά πρέπει να καταλάβεις ότι δεν έχει να κάνει με τα πάρτι. Έχει να κάνει με το ότι πρέπει να είμαι ελεύθερος. Τι να κάνω. Ηθοποιός είμαι, δεν είμαι να πούμε ταξιτζής, ξέρω εγώ. Αυτό. Τώρα, άμα δεν το καταλαβαίνεις. Δεν το καταλαβαίνω. Εντάξει. Λοιπόν. Εγώ λέω να φύγω. Όχι, εγώ λέω να φύγω. Όταν θα ξανασκεφτείς όλα αυτά που είπαμε, μπορείς να με πάρεις τηλέφωνο. Συζητάμε. Άντε βρε. Καλή επιτυχία. Και εσύ. Να είσαι καλά τώρα. Του είπα για ποιο λόγο όλη την ώρα λείπει από το σπίτι και γυρνάει συνέχεια στις 4 ώρα το πρωί. Είμαι συνέχεια μόνη μου στο σπίτι. Στην ουσία έρχεται στο σπίτι μόνο για να κοιμηθεί, σηκώνει το πρωί, πάει στο γύρισμα της ταινίας, γυρνάει το βράδυ, κάνει μπάνιο, πηγαίνει στο πάρτι, γυρνάει το πρωί, κοιμάμαι μόνη μου, έρχεται μόνος του αυτός μετά. Οπότε στην ουσία είμαι συνέχεια μόνη μου. Και του είπα ότι εγώ θέλω να έχω μια σχέση, την οποία σχέση δεν μπορεί να την έχει ο Θοδωρής. Οπότε του λέω καλύτερα να μείνουμε μόνοι μας. Παιδιά, αυτή αργεί να μεγαλώσει ή εγώ βλέπω τα πράγματα από ψηλά? Πολύ άγχος, ρε παιδί μου. Το άγχος θα μας φάει. Εντάξει, καταλαβαίνω. Τα πράγματα είναι δύσκολα, χρειαζόμαστε λεφτά για να ζήσουμε, αλλά χωρίς υπομονή, χωρίς θετική διάθεση, χωρίς χαμόγελο, δεν γίνεται τίποτα. Έχει νεύρα, αλλά την αγαπάω. Είναι η καλύτερη μου φίλη. Τι να κάνω. Τη δέχομαι όπως είναι. Και αυτή με δέχεται όμως. Θα τα καταφέρουμε. Το πιστεύω. Ρε, μια φορά δεν μπορείς να βρεις την ώρα σου. Δεν σου λέω δεν έχω κλειδιά. Γύρισα από τη δουλειά. Περιμένω να πω. Κάθεσαι και πίνεις καφέ και δεν έρθεις. Καλά, και κάνεις όρθια διαμαρτυρία έξω από το σπίτι να κάνουμε άγαλμα. Να βάλουμε. Γιατί να μην βάλεις. Σε κάνουμε. Δεν μπορείς μία φορά. Μία φορά δεν μπορείς να σκεφτείς ότι περιμένω να πω μέσα. Διάολα. Μην έχεις νεύρα, Σάββατο είναι. Μην έχεις νεύρα. Ρε, πια. Ζω στην Ελλάδα και είμαι άνεργη. Να μην έχω νεύρα. Πώς ξύπνησες, πέτω. Άνεργη. Μπορείς να με ανοίξεις να μπω, να σε ανοίξω. Τι έγινε με το.
Γι' αυτό έχεις νεύρα, Γι' αυτό έχω νεύρα. Και για αυτόν και για σένα, για όλους έχω νεύρα. Στέλλα. Μετά από όλο το χθεσινό βραδινό, στέλνει μάτσα. Τι απαντήσαμε? Νομίζω πει ότι δεν τον ενδιαφέρει. Νομίζω ότι σε αυτό το πλανήτη όλοι είναι αδιάφοροι. Απάντησε Και του εσύ κι ακόμα. Άσε με μένα, εγώ θα στα πω. Απάντησε του Μούτσου. Δεν θέλω να το πατήσω. Κάτι πιο ευρηματικό, αν έχεις να μου πεις να το πατήσω. Απάντησε του Fuck you everybody. Γιατί δεν μπορώ να το πατήσω fuck you everybody. Πες το στα ελληνικά, πες το τι γαμίσου. Πια δεν θέλω να τον βρίσω τον άνθρωπο. Τέλος Θέλω πάντων. να του εξηγήσω. Τέλος Δεν πάντων. μπορείς να με βοηθήσεις να τον εξηγήσω. Κάτσε λίγο, μήνυμα. Περίμενε. Μαργαρίτα. Τι Μαργαρίτα? Καλημέρα, σήμερα λόγω καιρού άκυρη σε περιμένω αύριο. Δεν δουλεύεις απόψε. Δεν δουλεύω. Τι χαίρεσαι που δεν δουλεύεις. Μέσα πάλι πρώτο του μήνα και πάλι δεν θα έχεις λεφτά να πληρώσεις τον νίκη. Πάλι μας αναγκάζεις να ξεφτυλιστούμε στο σπίτι νοικοκύρι και να το πούμε στο Εσύ πρώτο δεν μήνα. θα ξεφτυλιστούμε, ρε. Πού θα τα βρεις τα λεφτά Τα να έχω του δουλεύεις. ταμείου. Θα αγχωθώ μετά Από το τους ταμείο 4 ανεργίας μήνες. χρωστάς 100 ευρώ στην Άννα ακόμα. Να σου Σου πω, περισσεύουν 300. Πρέπει να ζήσεις για ένα μήνα και πρέπει να δώσεις και τα 215 για τον νίκη. Τώρα τι θα γίνει? Εξήγησέ μου πώς θα τα βγάλεις. Περιμένει το. Τα νεύρα που έχεις από τον άλλον επάνω μου θα τα ξεσπάσει. Πώς θα γίνει τώρα? Είσαι αδιάφορη, το καταλαβαίνω. Δεν είμαι αδιάφορη, είμαι πιο χαλαρή από σένα απλώς. Με τη μιζέρια δουλειά δεν γίνεται. Χαμογέλα λίγο. Θα βρούμε και δουλειά, όλα θα τα κάνουμε. Πώς θα βρω τη δουλειά με να χαμογελάω? Οκ. Πάρτε με για δουλειά. Τώρα ανέβα να κάνεις το άγαλμα εδώ πέρα και θα... Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο και εγώ θέλω η ζωή να είναι ωραία και θέλω όλα να είναι απλά και να χαμογελάμε, αλλά δεν γίνεται. Κάποιος πρέπει να αγχωθεί. Καλά τα λέμε. Στην πράξη, πάλι εγώ θα τρέχω και αυτή θα κάθεται. Μ' αρέσει να τη βλέπω χαρούμενη, αλλά κάποιος πρέπει να δουλέψει, να βγάλει λεφτά, να βάλει κάτω τον κόλλο του. Στην Ελλάδα ζούμε. Τι τραβάς πάλι? Τραβάς μία, τραβάς δύο, τραβάς τρεις, τι άλλο θες να βγάλεις? Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Φτάνει, σε παρακαλώ. Έλα.